Τον γηπεδούχο Κούσας κάνει μια γέμισμα εκεί που είναι ο Θοδωρίδης σε θέση center for, περνάει ωραία με το κορμί του μέσα, πέφτει στο έδαφος, corner λέει ο Δελφάκης και ο επόπτης για τους γηπεδούχους. Μια ακόμα σημαντική φάση στο παιχνίδι για την ομάδα του Πανετολικού. Corner πάει να εκτελέσει ποιος άλλος, ο Γιώργος Θεοδωρίδης, και συνεγερμός στην εστία του Χειμωνέτου. Στο 15 λεπτό ενώ βρισκόμαστε, όλος ο κόσμος στην εστία μέσα στην περιοχή του Χειμωνέτου. Εκτελείται το Θοδωρίδη, περνάει η μπάλα, βγαίνει ο Χειμωνέτος. Νέο κόρνερ δείχνει ο Δελφάκης με τη σύμφωνη γνώμη του επόπτη. Θοδωρίδης μαζεύει την μπάλα, τον βλέπετε, κοιτάξτε τι γίνεται πίσω από τις διαφημιστικές πινακίδες και στις ειδικές θέσεις των ΑΜΕΑ που έχει δημιουργήσει ειδικά για αυτούς τους ανθρώπους ο Πανετολικός. Σουτ πολύ δυνατό, η μπάλα κόντρα. Κοιτάξτε τι γίνεται στην περιοχή. Μεγάλη ευκαιρία από τον Κούσα που σηκώθηκε να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Κόρνερ νέο, τρίτο συνεχόμενο για την ομάδα του Πανετολικού που πιέζει ασφιχτικά. Έχει πνίξει κυριολεκτικά τον Διαγόρα. Τον έχει κλείσει στην περιοχή του. Ακούστε τι γίνεται στο γήπεδο του Αγρινίου. Φανταστική, καταπληκτική ατμόσφαιρα. Τέτοια πρέπει να βλέπει ο κόσμος στα γήπεδα. Στημένη μπάλα κόρνερ για τον Πανετολικό. Από την άλλη μεριά εκτελεσμένο Κούστας, πηδάει η μπάλα, βγαίνει προς τα έξω. Ο Βούκοβιτς κατεβάζει, κάνει ωραίο το γέμισμα. Τζεγκουέλε πάει στην προσπάθεια. Χειμωνέτος βγήκε πολύ ωραίο. Για να δούμε λοιπόν. Όλος ο κόσμος πάλι μέσα στην αιστεία του Χειμωνέτου. Σε ένα ίδιο σκηνικό από την αρχή του παιχνιδιού. Θοδωρίδης εκτελεί χαμηλά, περνάει η μπάλα από όλους στα δίκτυα. Γκολ για τον Πανετολικό από τον Καλαμαλίκη. 1-0 ο Πανετολικός σε αποθέωση από το Στάθη Καλαμαλίκη το γκολ. Ξανά σε ζωντανή σύνδεση από το γήπεδο του Αγρινίου. 1-0 προηγείται ο Πανετολικός με τον γκολ του Στάθη Καραμαλίκη. Το είδατε προηγουμένως, μια καταπληκτική προσπάθεια σε μια σημερινή συνάντηση. Δεν αλλάζει, έτσι η μπάλα στείνεται απέναντι από την εστία του Χειμωνέτου και ο Γιώργος Θεοδωρίδης έχει την ευκαιρία να πετύχει το 2-0 και να κλειδώσει το μάτς και την άνοδο για τον Πανετολικό. Ο Θεοδωρίδης παίρνει φόρα, η μπάλα στα δίχτυα. Κοιτάξτε τι γίνεται στις κερκίδες του Πανετολικού. Μία μάζα, όλοι οι παίκτες του Πανετολικού πανηγυρίζουν 2-0. Και το τι γίνεται στο γήπεδο του Αγρινίου δεν περιγράφεται, φίλες και φίλοι. 8.000 θεατές όρθιοι, δείτε εδώ τις κερκίδες. Αυτή είναι η διόρροφη κερκίδα. Γυναίκες, παιδιά, οικογένειες στο γήπεδο. Καταπληκτικές εικόνες από το Αγρίνιο, από την κάμερα του Εικονολίτη και συναδέρφου Στάθη Μητσιτρόπουλου. Δείτε εδώ τι γίνεται στο γήπεδο του Αγρινίου. Μια γιορτή του ποδοσφαίρου για τον Πανετολικό που είναι μια ανάσα από την άνοδό του στα σαλόνια της Super League. Μπουλές στην περιοχή, για να δούμε αν θα κάνει το 3-0. Το κάνει 3-0 ο Πανετολικός με τον Μπουμάλ. Η γιορτή και η άνοδος παίρνει ακόμα μεγαλύτερες διαστάσεις. Ο Πανετολικός πετυχαίνει το 3-0 με τον Μπουμάλ. Δεν μπορώ να περιγράψω τις εικόνες που βλέπετε. Βλέπετε εδώ τι γίνεται. Έχουν σηκωθεί όρθιοι 8.000 θεατές και πανηγυρίζουν. Φανταστική ατμόσφαιρα στο Αγρίνιο, μεγάλες στιγμές για την πόλη, για την ομάδα, για τον κόσμο της μετά από 34 ολόκληρα χρόνια. Ανεβαίνει στα σαλόνια της μεγάλης κατηγορίας. Ο Δελφάκης περιμένει να στηθεί η μπάλα στη σέντρα. Ακούτε τι γίνεται εδώ στο Αγρίνιο.